Γεια σας, Αλάνια. Εσείς πεινάτε? Πεινάτε εσείς ή όχι? Γλυκιά ή αλμυρή, τι θέλετε? Γλυκιά, εμείς οι δύο. Όχι λίγδα, ρε Θοδωρής, ρε Θοδωρής. Και οι δυο σας αντιφάτε. Ωραία. Άλλες δύο κάνει, άλλες δύο. Ναι, άλλες δύο. Εγώ τσάτ να ξέρετε, είμαι ορφανός από πατέρα, δηλαδή τον έχω χάσει όταν ήμουν 3 μηνών. Και γενικότερα η μάνα μου ήταν πάντα δύσκολα οικονομικά και δεν της ζήταγα λεφτά. Δεν της ζήταγα λεφτά, γιατί δεν ήθελα να τη φέρω σε δύσκολη θέση. Δηλαδή συνήθως η νέα βγάζαμε κανένα κρουασάν, με κανένα γαριδάκι, κανένα τέτοιο. Και τώρα ρε φίλε, δεδομένου ότι μας παίρνει οικονομικά να κεράσουμε κάνα πιτσιρικάτσι και ένα χαρί και αυτό, εντάξει. Τι είναι, 4 για 4, κλάιν. Από το να τα αφήνουμε στη Μύκονο για παρεφερείο γούστα, καλύτερα να τα αφήνουμε για να γουσάρουν πιτσιρικάδες. WTO, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ.